It's traditional Greek pie with leek and feta. Let's make my prosopita. Η καλή προσόπιτα χρειάζεται πολλά ωραία μυρωδικά μέσα. Γιόσμο, μαϊδανό, διάφορα. Εδώ μαζεύουμε μαϊδανό. Μέσα στα λουλούδια είναι πιο ωραίος. Αυτός είναι γιόσμος και αυτό είναι μαϊδανό. Πάμε να φτιάξουμε την προσόπιτα να μου σχομερίσει το σπίτι. Κόβουμε το πράσο και το βάζουμε να μαραθεί λίγο. Η μάνα μου με έμαθε να ανοίγω φύλλο και η μάνα μου με έμαθε να φτιάχνω πίτες. Επειδή είχαμε πράσο πολύ, κάναμε πρασόπιτες, λαχανόπιτες, διάφορες πίτες, γιατί ήταν ένα φαγητό που κρατούσε μία μέρα, μπορούσαμε να το φάμε και την άλλη μέρα. Τα μυρωδικά μέσα. Το αυγό το δένει και δεν έχει τόσο υγρό. Και τώρα θα βάλουμε τη φέτα. Η πυρότικη φέτα είναι η πρώτη στον κόσμο. Ανοίγουμε ένα πακέτο φύλλου Αντωνίου. Το βάζουμε στη μέση και μετά τα άλλα γύρω-γύρω. Βάζουμε λίγο σουσάμι. Θα το βάλουμε στο φούρνο για μία ώρα περίπου. Μου σφοβολάει η πίτα μας. Πολύ ωραία.